Σε αυτό το βίντεο θα δούμε πώς μπορούμε να φτιάξουμε ένα φουτούρο σύστημα. Αρχικά έχουμε τη βαλίτσα, η οποία περιέχει μέσα το φουτούρο σύστημα, όπου όπως μπορείτε να δείτε διαθέτει φερμουάρ, στο οποίο φυσικά εάν θέλετε μπορείτε να το πάρετε μαζί σας και στο αεροδρόμιο, να το μεταφέρετε πάρα πολύ εύκολα. Διαθέτει στο κούμπομά του για να βάλετε ακόμα και λουκέτο για μια ασφαλή μεταφορά, αλλά και ροδάκια για να μπορείτε άνετα να το μετακινήσετε. Ανοίγοντας τη συσκευασία θα πρέπει μέσα ουσιαστικά να βρούμε αρχικά τα πανιά, μετά βγάζουμε το προστατευτικό κάλυμα, το αφήνουμε στην άκρη. Έχει 3 λάστιχα με βελκρό τα οποία προστατεύουν και συσκευασία και ουσιαστικά τραβώντας τα μέσα θα βρούμε το επάνω μέρος του φουτούρου. Τη βέργα η οποία είναι στη μέση. Όλα θα δούμε πώς στείνονται. Τα πλαϊνά, τα οποία πάντα θυμόμαστε ότι πρέπει να είναι από τη μέσα μεριά τα LED και τα νούμερα που αναγράφουν στα πλάγια ουσιαστικά μπαίνουν από την πάνω πλευρά. Οπότε συνολικά η συσκευασία μέσα πρέπει να περιλαμβάνει τη βάση του φουτούρου μας, τα 4 πλαϊνά που ουσιαστικά το συνθέτουν, την βέργα που θα δούμε όπως μπαίνει στην ώρα της συναμολόγησης στη μέση του φουτούρου, το επάνω μέρος, καλώδιο ρεύματος, 2 καλωδιάκια σύνδεσης και φυσικά τα πανιά. Με όλα αυτά μπορούμε πλέον να προχωρήσουμε στην συναρμολόγηση. Το πρώτο που θα χρειαστούμε για να συνθέσουμε το φουτούρο μας είναι η βάση. Η βάση την ξεχωρίζεται γιατί έχει και το καλώδιο του ρεύματος. Στο εκάτω μέρος έχει 2 πέλματα, τα οποία μας υποδεικνύουν οι οδηγοί πώς πρέπει να γυρίσουν έτσι ώστε να κλειδώσουν και να πατήσει σωστά όπως πρέπει κάτω το φουτούρο. Το τοποθετούμε κάτω. Το επόμενο βήμα για να τελειώνουμε και με αυτό είναι ουσιαστικά να συνθέσουμε το καλώδιο του ρεύματος με το φουτούρο. Αυτό που έχουμε να κάνουμε είναι στις 3 εκοπές που έχει εδώ πέρα να ενώσουμε τις 3 οπές. Εφόσον ενωθεί, για μεγαλύτερη ασφάλεια βιδώνουμε το καπάκι και με αυτόν τον τρόπο έχουμε μία έξτρα ασφάλεια έτσι ώστε αν κατά λάθος τραβήξει κάποιος να μην μπορέσει το καλώδιο να πάρει τίποτα. Επόμενο βήμα είναι να αρχίσουμε να στείνουμε λοιπόν το φουτούρο μας με τα πλαϊνά τους. Όπως σας είπα στην αρχή, όλα έχουν νούμερα. Εδώ παραδείγματος χάρη στη βάση, όπως θα δείτε, υπάρχει το 2 και το 1. Οπότε, εγώ ξέρω ότι θα πρέπει να βρω το πλαϊνό με το νούμερο 1 για να το αντιστοιχίσω ακριβώς εκεί που πρέπει. Οπότε, θα πάρω τη βέργα με το νούμερο 1, θα την αντιστοιχίσω ακριβώς εκεί που είναι το νούμερο 1 και προσέχουμε και το καλώδιο σύνδεσης. Το κουμπώνω και βάζω και το καλώδιο σύνδεσης, το οποίο όπως μπορείτε να δείτε κουμπώνει πάρα πολύ εύκολα από αυτή την πλευρά και εδώ προσέχω να το φέρω και να το κουμπώσω εδώ έτσι ώστε να μην προεξέχει. Την ίδια διαδικασία θα ακολουθήσω και με το νούμερο 2. Θα βρω το επόμενο, το οποίο είναι το νούμερο, έχει πάνω το νούμερο 2, όπως βλέπετε εδώ, και θα το αντιστοιχίσω ακριβώς.
Θα βάλουμε πάλι το καλώδιο σύνδεσης και θα προσέξω το καλώδιο εδώ ώστε να μην εξέχει. Πριν προχωρήσω, θα πάρω την μεταλλική βέργα και ουσιαστικά κουμπώνει πάρα πολύ εύκολα, όπως μπορείτε να δείτε εδώ. Θα το βάλω εδώ, πολύ ελαφρώς, ή σαν να ακουστεί ένα κλακ ότι ουσιαστικά έχει κουμπώσει. Προχωρώ στο νούμερο 5 ή αντίστοιχα αναλόγως όπως το έχετε στο νούμερο που θα αντιστοιχεί εδώ πρέπει να βρείτε ακριβώς το ίδιο. Και κατά τον ίδιο τρόπο θα το εφαρμόσω. Εφαρμόζω πάρα πολύ εύκολα. Προχωράω στο νούμερο 6. Και απλά συρταρωτά μπαίνει και μπουκώνει. Τέλος, το επάνω μέρος, το οποίο εφαρμόζει και αυτό πολύ εύκολα συρταρωτά, απλά μπαίνει μέσα και κουμπώνει. Και έχουμε τελειώσει με το στήσιμο του σκελετού. Πριν τελειώσουμε όμως, θα πρέπει να βάλουμε και τις συνδέσεις, οι οποίες μπαίνουν ανάμεσα, στη μέση. Στη μία πλευρά και στην άλλη. Και ακριβώς εφαρμόζουμε με τον ίδιο τρόπο και από την άλλη πλευρά. Έχουμε τελειώσει με όλο το κομμάτι της σύνθεσης και πλέον μπορούμε να στήσουμε και τα πανιά. Για το στήσιμο του πανιού επάνω στο φουτούρο τώρα, καταρχήν το πανί είναι backlit, δηλαδή είναι φωτοδιαπερατό. Οπότε, παίρνουμε το πανί και όπως θα δούμε επάνω στο φουτούρο μας υπάρχει, όπως μπορείτε να δείτε, μία μικρή εγκοπή. Ανάμεσα εδώ, γυρνώντας το πανί, αυτό το σημείο θα έρθει μέσα και θα εφαρμόσει από άκρη σε άκρη. Είναι αρκετά εύκολο στην εφαρμογή όταν το πιάσετε στα χέρια σας και καταλάβετε ακριβώς ότι πώς μπαίνει. Αφού βάλουμε περασιά όλο το επάνω μέρος, συνεχίζουμε στα πλάγια ακριβώς με τον ίδιο τρόπο. Και πραγματικά στην εφαρμογή του θα δείτε ότι δεν είναι τόσο δύσκολο όσο φαίνεται. Έχει το λάστιχο που ουσιαστικά εισχωρεί μέσα στη σχισμή και είναι το κάνει αρκετά εύκολο στο να μπει και να κλειδώσει. Αυτή τη διαδικασία ουσιαστικά την κάνουμε για όλες τις πλευρές, έτσι ώστε να τεντώσει Εφόσον έχουμε τελειώσει αυτή τη διαδικασία, θα δείτε ότι έχει τεντωθεί και έχει έρθει ακριβώς εκεί που θέλουμε. Βέβαια, στα πλαϊνά, στις 4 πλευρές, θα δείτε ότι εδώ πετάνε τα αυτάκια με ένα μικρό κατσαβίδι ή με ένα κλειδί που όλοι έχουν. Αν είναι ασφαλείας και είναι κουμπαριστό και δεν έχει γωνίες, ακόμα καλύτερα, θα πάρουμε και απλά θα πατήσουμε λιγάκι μέσα τις γωνίες έτσι ώστε να κρύψουμε ουσιαστικά, όπως μπορείτε να δείτε, τις γωνίες. Την ίδια διαδικασία λοιπόν την κάνουμε και στην πίσω όψη, γιατί είναι 2 όψιο και το μόνο που έχουμε να κάνουμε είναι να το βάλουμε μετά στην πρίζα. Εφόσον τελειώσουμε, μπορούμε πλέον να προχωρήσουμε στην αποσυναρμολόγησή του.
Ουσιαστικά ξεκινάμε με το να βγάλουμε το πανί, όπου πάρα πολύ εύκολα από αυτό που έχει εδώ το τραβάμε και πάρα πολύ εύκολα απλά βγαίνει. Απλά τραβώντας, χωρίς ιδιαίτερη πίεση, απλά βγαίνει. Το τυλίγουμε κατά μήκος όμορφα και το αποθηκεύουμε. Για την αποσυναρμολόγηση τώρα του σκελετού, το πρώτο πράγμα που κάνουμε είναι να βγάλουμε το καλώδιο του ρεύματος. Αφαιρούμε την ασφάλεια και το αφήνουμε στην άκρη. Αφού έχουμε βγάλει το καλώδιο του ρεύματος, θα βγάλουμε και τα καλωδιάκια της σύνθεσης. Και να προσέξουμε πάρα πολύ καλά. Έπειτα ξεκινάμε από το επάνω μέρος, όπου με μία μικρή, πολύ μικρή πίεση και πάρα πολύ εύκολα αφαιρείται. Προχωράμε στα πλαϊνά, όπου δεν χρειάζεται ιδιαίτερη πίεση, απλά βγαίνουν. Μετά την βέργα. Αν θέλουμε πατάμε για να κρατήσουμε σταθερό και αφαιρούμε τα πλαϊνά. Πριν όμως μην ξεχάσουμε ότι εδώ έχει πάλι καλώδιο σύνθεσης, όπου πρέπει και να το αφαιρέσουμε πριν βγάλουμε τα πλαϊνά. Κατά τον ίδιο τρόπο και εδώ. Στη βάση, ακολουθώντας από την αντίστροφη μεριά τους οδηγούς, κλείνουν τα πέλματα. Και είμαστε έτοιμοι για την σωστή αποθήκευσή του. Για την αποθήκευσή του, λοιπόν, τώρα, την σωστή αποθήκευσή του, έχουμε δύο μεγάλα πλαϊνά και δύο μικρότερα. Και ακολουθούμε κατά αυτόν τον τρόπο. Πρώτον, τα νούμερα πάντα θα είναι από την πάνω πλευρά και τα LED φώτα προς τα μέσα. Και βάζουμε το 6 με το 2 εξωτερικά. Πάλι κοιτάω τα νούμερα να είναι από την επάνω πλευρά και τα φώτα προς τα μέσα. Το 1 με το 5 στις εξωτερικές θήκες που έχει η τσάντα και προχωράμε προς τα μέσα. Το 6 με το 4. Το 3 με το 5. Τα φώτα προς τα μέσα, τα νούμερα πάντα προς τα πάνω. Και φυσικά στο χώρισμα που μένει εδώ ανάμεσα θα βάλουμε το κάτω μέρος, όπου και αυτό θα πατήσει ακριβώς. Μετέπειτα θα βάλουμε τη μεταλλική βέργα ανάμεσα. Το επάνω μέρος του φουτούρου θα ακουμπήσει και θα κλειδώσει ακριβώς στο κάτω μέρος. Τοποθετούμε τα δύο καλώδια σύνδεσης στην άκρη
το καλώδιο τροφοδοσίας, έπειτα τα λάστιχα με το βέλτρο έτσι ώστε να κρατήσουν τα προφίλ όλα μαζεμένα μέσα στη βαλίτσα, το προστατευτικό κάλυμα, τα πανιά μας, κλείνουμε και είναι έτοιμο προς αποθηκεύση.